Πες μου ποτέ. Δημητριάδου Έλενα Throwdown 26, RX Women Workout 26.2. Τέλεια. Πατάω. Ωραία. Σε 10. 71, σωστά. Ωραία. Όποτε θέλεις μπαίνεις. Ναι. Μπράβο. Μπράβο. Τέλεια. Μπράβο. Άψογοι, είμαστε στα 30 δευτερόλεπτα. Θέλεις κάποιος να σου αλλάζει τα κιλά? Ωραία. Έχεις χρόνο. Ό,τι νιώθεις, αυτό ήταν πολύ ωραίο. Ωραία, περίμενε λίγο να δείξω μία. Απλά να τα δείξω. Δείξε και την μπάρα. Θα τα δείξω και στο τέλος, μην αγχώνεσαι. Ωραία, τέλεια. Απλά να υπάρχει. Τέλεια. Βάζεις 1,5 και 1. Ναι. Ωραία, τέλεια. Και πάμε και την άλλη. Δείχνω εγώ τα υπάρχοντα. Φτιάξε εσύ τα υπόλοιπα. Έλα, ήταν πολύ άνετο αυτό, δεν φοβάσαι τίποτα. Είμαστε στο 1,25. Είμαστε στο 1,25, πάρε μέχρι το 2 άνετο. Μη σου πω και το 2. Είμαστε στο 1,40. Ένα 57. Στο 2 είμαστε. Όποτε θέλεις. Μπράβο. Πολύ καλή, μπράβο. Μπράβο. Είμαστε στο 2,43. Ωραία. Κάτσε την πάρε εδώ λίγο να τη δει. Ωραία. Αυτό δεν το κάναμε. Ωραία, αυτό το κάναμε. Το 71. Ωραία, μισό, 0,5. Ωραία. Εσύ πήγαινε έτοιμα στην πάρ, θα δείξω εγώ τα κιλά. 15. 5, 5. Ναι. Θα ήθελα μια βοήθεια από κάποιον να βγάζει τα κιλά. Ωραία, το έδειξε αυτό. 10. Ωραία, το άλλο θα το δείξω από μέσα. Ωραία, 10 και εδώ. Και ξανά από εδώ 10. Αυτό δεν το κάναμε. Ωραία, 0,5. Αυτό δεν το κάναμε. 2,5. 5. Βγάλω το πεντάρι μόνο, μπορεί. Ωραία, 10. Το άλλο το έδειξα από μέσα, το ξαναδείχνω λίγο. Ωραία. Είμαστε στο 4, έχουμε ένα λεπτό. Ξεκουράσου. Κάτσε ξεκουράσου. Τα δείχνω εγώ όλα. 1,5. Το row. Η μπάρα είναι 15. 5. 5. 15. Είμαστε στο 4,23. Κάθισε. 4,5.
Σε 20. Σε 10. Σε 5, 3, 2, 1, πάμε! Πάμε για 21. Δεν θέλεις να μην χωρίς, κάνω τι θες. Μπράβο Έλενα, πολύ καλά. Τέο, να πάω να δείξω και τις θερμίδες εκεί. Μπράβο, Έλενα. Ναι, Άκη, μηδένισε λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Θεόφιλε, μηδένισε, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Μπράβο. Είμαστε στα 2-13. Μπράβο, Έλενα, το ρυθμό σου. Πάμε για 18. Νάσια, έχεις δουλειά. Ωραία, μπορείς να μηδενίζεις το ρόγο όταν θα σου λέμε. Ωραία, τέλει. Μπράβο, Έλενα, πολύ καλά, το ρυθμό σου. Μπράβο, πάμε. Μπράβο, Έλενα. Ναι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, μπράβο. Πάμε για 15 τώρα. Μπράβο.
Σκέψου, τα πολλά πέρασαν. Πάμε. Μπράβο ρε Έλενα, μπράβο. Είμαστε στα 5 λεπτά. Μπράβο, έλα άλλη μία να τη γράψει, μπράβο. Πάμε Ελενέλα. Είσαι πολύ καλά. Πάμε, πιάσε, θα περάσει, πιάσε. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, μπράβο ρε, 7, 8, Μπράβο, υπομονή, πάμε. 9, 10, 11, 12, 13, 14, μπράβο ρε, άλλο ένα, 15, μπράβο. Πάμε και τράβα μέσα, θα ξεκινήσει, πάμε. Έλα, είναι δικό σου, το έχεις. Είσαι πολύ καλά. Μπράβο, μπράβο ρε. Να βρεις το ρυθμό σου, πάμε. Πάρε άμα θες λίγο ανάσα και μετά το ρυθμό σου. Μπράβο, καλά είσαι τώρα, πάμε. Δεν έχει μείνει τίποτα. Μπράβο, Έλεν, μπράβο, πάμε, υπομονή. Είσαι πάρα πολύ καλά, πάμε. Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε. Είσαι σκύλος, μπράβο. Άλλη μία να τη γράψει. Μπράβο, ωραία. Πάμε για 12. Πάμε, Έλεν, πάμε, τελείωσε τώρα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Μπράβο, παλεύεις τώρα, πάμε. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μπράβο ρε, είμαστε 7,5 λεπτά, μπράβο, είσαι πολύ καλά. Πάμε. Νίτσα είναι δικό σου, πάμε, το έχεις. Και δεν έχεις πιεστεί καν. Πάμε. Πάμε, δυνατά τώρα, τελείωσε τώρα, πάμε. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο, ρε. Μπράβο, ανέβασε, μην φοβάσαι τώρα. Τελείωσε, Νίτσα, τελείωσε. Πάμε. Πάμε, Νίτα, πάμε. Μπράβο. Ωραία, άλλη μία να τη γράψει. Μπράβο. Τελείωσε, Νίτσα, πάμε. 1, τέντωσε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Μπράβο. 8, πάμε άλλο ένα καλό. Μπράβο, ωραία, τέλεια. Μπράβο ρε. 8,43. Πολύ καλή, μπράβο. Από εκεί και φταίει το μετά.